Η Μαρία, ένα χαρούμενο κοριτσάκι με μεγάλα καστανά μάτια, ένιωσε ένα δοντάκι της να κουνιέται εδώ και μέρες. Κάθε τόσο το άγγιζε με τη γλώσσα της, περιμένοντας τη στιγμή που θα έπεφτε. Και μία μέρα, καθώς έτρωγε το αγαπημένο της μήλο, ένιωσε ένα μικρό «ποπ». Το δοντάκι είχε πέσει. Με ανυπομονησία το έβαλε κάτω από το μαξιλάρι της, όπως της είχε πει η μαμά της, και αποκοιμήθηκε σκεπτόμενη την νεράιδα των δοντιών. Το μυστικό κέρμα. Μέσα στη νύχτα, ένα απαλό φως γλίστρισε μέσα από το παράθυρο και μία μικροσκοπική νεράιδα, ντυμένη με φορεματάκι φτιαγμένο από ασημένια αστερόσκονη, πέταξε απαλά πάνω από το μαξιλάρι της Μαρίας. Κρατούσε ένα μικρό σακουλάκι με χρυσόσκονη. «Ένα ακόμα δοντάκι για τη συλλογή μας», ψιθύρισε χαρούμενα, παίρνοντας το δοντάκι της Μαρίας. Στη θέση του